δεν μπορεί να διεξαχθεί ο αγώνας της Τετάρτης μετά τα χθεσινά γεγονότα, δήλωσε φανερά ενοχλημένος ο Ιάκωβος Παπακώστας. Προσωπικά ο ίδιος, εγώ ο αρχηγός, το έχω ζητήσει από τον πρόεδρο της ΚΟΠ, με τον οποίο είχαμε ψέσει τηλεφωνική επικοινωνία και σήμερα του έχω στείλει τις απόψεις μου γραπτός. Ο αρχηγός εξέφρασε τη βεβαιότητα ότι και οι 20 που έδρασαν κατά του οικίματος του ΑΠΟΕΛ και των 3 οπαδών του θα συλληφθούν. Όλοι οι νυχτοβάτες οι οποίοι είχαν αντράσει εναντίον συγκεκριμένου σωματείου ή άλλων σωματείων, όλοι θα οδηγηθούν ενώπιον της δικαιοσύνης. Την ίδια ώρα το δικαστήριο διέταξε την 8ήμερη προφυλάκηση του 25χρονου που συνελήφθη ως ύποπτος για την ανελαίητη επίθεση της Κυριακής. Ο ύποπτος αναγνωρίστηκε από το ένα θύμα της επίθεσης ως το πρόσωπο που χρησιμοποίησε εναντίον τους δακρυγόνο σπρέι. Σε έρευνα που έγινε στο διαμέρισμά του εντοπίστηκε ένα σπρέι και ένα κασκόλ της Ομόνοιας παρόμοιο με αυτά που φορούσαν οι δράστες. Το θέμα της βίας στα γήπεδα ευαισθητοποίησε και τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ο Δημήτρης Χριστόφιας κάλεσε για αύριο στις 10 το πρωί ευρεία σύσκεψη στο Προεδρικό με τη συμμετοχή όλων των αρμοδίων φορέων. Η αυριανή σύσκεψη έχει να κάνει με τα πρόσφατα γεγονότα. Οι χουλικανισμοί δεν άφησαν ασυγκίνητους και τους βουλευτές, μέλη της Επιτροπής Νομικών που εξετάζει εδώ και χρόνια τροποποίηση της νομοθεσίας. Το χθεσινό τραγικό γεγονός δυστυχώς επιβεβαιώνει τα όσα καταγγείλαμε κατ' επανάληψη, ότι ο χουλικανισμός και η οπαδική βία χρόνο με το χρόνο λαμβάνει μεγαλύτερες διαστάσεις